πολύ να ξαναγυρίσει πάλι πίσω. Ναι, μπορεί να φύγει. Καλά, δεν είναι πολύ απότομο. Όχι ρε, καθόλου. Δεν είναι μαλάκα. Είναι δύσκολο. Εντάξει, το σημαίνει. Τσερίσο. Έλα ρε πουτά. Άλμα! Ανέβηκε πανεύκολα. Φίλε, λαστιχάκι και όλα τα λεφτά. Έλα, δεν πλέεις, θα κατάβεις λίγο. Πανεύκολο τελικά, Όπαντα. Ο καθένας είναι σένας. Δεν νομίζω ότι είναι. Αυτό δεν θυμόμουν ρε μαλάκα τώρα. Δεν το ήθελα βέβαια. Έκανες πεταγματάκι, καλό. Όχι, δεν. Τι μου δεν είναι.